Κατσαρίδες, κανένα πρόβλημα. Η αντιμετώπιση του προβλήματος των κατσαρίδων γίνεται πλέον με ασφαλές προϊόν για το χρήστη και φιλικό στο περιβάλλον. Ρωτήσαμε τα εργαστήρια της Κουίσδα Γαλλίας για ριζική καταπολέμηση και η απάντησή τους έχει το όνομα Dobol Gel. Μια αποτελεσματική σύριγγα νέας γενιάς με ένα καινοτόμο σύστημα εφαρμογής που απελευθερώνει με ακρίβεια συγκεκριμένη ποσότητα τροφοελκυστικού δολώματος. Τοποθετήστε σταγόνες gel σε σκοτεινά σημεία που συνηθίζουν να συχνάζουν οι κατσαρίδες, πίσω από το ψυγείο την κουζίνα, κάτω από τον νεροχύτη, πίσω από τα συρτάρια, στους μεντεσέδες των ντουλαπιών, στο μπάνιο πίσω από τους σωλήνες, πίσω από τη λεκάνη της τουαλέτας, σε συρτάρια και ντουλάπια. Οι κατσαρίδες δεν θα μπορέσουν να αντισταθούν. Θα καταναλώσουν τον Dobol Gel και θα το μεταφέρουν στα καταφύγια τους, όπου θα ξεκινήσει μια αλυσιδωτή αντίδραση που θα εξοντώσει όλη την αποικία τους. Το Dobol Gel είναι πολύ ασφαλές για τον άνθρωπο και το φυσικό περιβάλλον. Δεν είναι πτυτικό. Η φόρμουλά του περιέχει συστατικά που αποτρέπουν την κατάποσή του από τον άνθρωπο και τα ζώα που μένουν στο σπίτι. Δώστε οριστική λύση στο πρόβλημα με τις κατσαρίδες και απαλλαχτείτε από τα ενοχλητικά ζωήφια μέσα σε 5-6 μέρες και για αρκετούς μήνες. Dobol Gel.